Πάω στο περίπτερο. Ναι. Πάω στο περίπτερο, μου λέει ο Μίτσος, τι σοφάκι. Του κάνω, είμαι χάλια. Παρακαλώ. Γιατί μου κάνει Σοφία, θα σου πω Μίτσο του κάνω, αλλά δεν θα πεις τίποτα. Μου κάνει με σοφάκι καλαμάκι. Λοιπόν, του λέω τέλος πάντων για το μανάρι, ότι τον είδα με άλλη και έτσι μου κάνει, κοίτα να δεις μου κάνει εμένα τώρα εδώ κατά τι μου κάνει. Έχω έναν αριθμό, ενώ σοβαρή μου κάνει. Ποιος το είπε αυτό? Ο Μίτσος. Ποιος? Ο Μίτσος. Ποιος Μίτσος? Ο Μίτσος. Ναι, και μετά? Κάνω, ρε Μίτσο τώρα και να τον πάρω εγώ το σιδωρό μου, κάνω πάρτι, είναι καλός. Του κάνω αξέρτο, του κάνω ξαφνικά σε πήρα χθες. Αυτά. Από εκεί το βρήκα τον αριθμό σου. Ναι. Κοίτα τώρα. Σε λίγο θα μας πεις ότι έχεις και αυτού τον αριθμό, Του Μίτσου. Ναι. Κοίτα, τον Μίτσου δεν τον έχω, γιατί ο Μίτσος είναι Μίτσος, καταλαβαίνεις, και ένας με το όνομα Μίτσος, αλλά δεν έχει αριθμούς. Μα δεν με λένε φαβορί. Εντάξει μωρέ, σιγά τώρα στο όνομα θα κολλήσουμε, σου λένε Γιάννη. Πόσο χρονών είσαι? 17. 17, δηλαδή πας τρίτη λυκείου, Ναι. Μπα, πάρα αλλού, εγώ δεν γουστάρω τις τρίτες λυκείου. Γιατί? Έτσι, τις κάνουν να πονάνε πολύ. Τρίτη και άνω προτιμάω. Εγώ τρίτη. Οπότε, του χρόνου ξαναπάρουμε τηλέφωνο, καλά. Κοίτα, τώρα σου μπορεί, άμα και θα μεγαλώσω, γίνομαι και 19, γίνομαι και φοιτήτρια άμα θες. Καλά, του χρόνου ξαναπάρουμε, εγώ θα περιμένω. Άμα αλλάξει αριθμό, θα σου στείλω μήνυμα. Άκου. Εδώ τώρα κατά τύχη, δεν ξέρω, το είχα ξεχάσει να σου το πω. Μ' ακούς? Ναι. Είχα ξεχάσει να σου πω ότι είμαι φοιτήτρια. Είχα ξεχάσει μωρέ, κοίτα να δεις. Καλά. Και πόσο χρόνο είπες ότι είσαι? Δεν είμαι, πόσο είναι φοιτήτρες? Λέει, πόσο είσαι? Είμαι τόσο, 19. 19 γάμο. Εγώ προτιμάω άνω των 20. Τι να κάνω, του χρόνου θα ξαναπάρω. Όχι τώρα, δηλαδή ξέχασα την γυναίκα μου. Δηλαδή είναι χαζή, Είναι χαζή, Γιατί? Γιατί ξέρεις αυτό είναι και μόνο ηλικία. Είναι πολύ χαζή. Πρώτα ξεχνάω να σου πω την φοιτήτρια. Άκου τώρα να δεις πόσο είμαι. 22. Γάμο, προτιμάω τους 25 και πάνω. 25 και πάνω. Ξανθιά ή μελαχρινή είσαι? Τι χαζή που είμαι 22, σου είπα. Ξανθιά ή μελαχρινή είσαι? Κοίτα, είναι μια μου τούφα είναι ξανθιά, η άλλη είναι μελαχρινή, η άλλη είναι μαύρη, και είναι καστανή, είναι κουκκινομάλα, μια μπλε. Κρίμα, εγώ προτιμώ τις φαλακρές. Κοίτα, κάπου ξυρίζει. Οπότε δεν κοιτάνε. Πόσο ύψος έχεις? Έχω. Τι προτιμάς εσύ? Τι προτιμάς εσύ? Λέγε, πόσο έχεις? Τι προτιμάς? 1,10. Τόσο είναι. Προτιμούσα πέρυσι 1,10. Τώρα προτιμώ το 1,90. Άρα ούτε θα μου κάνει. Κοίτα. Εγώ πέρυσι 1,10 ήμουνα. Το ξυρίζει. Το κεφάλι, ναι. Τη μουνάρα σου, ποιο κεφάλι? Ναι. Αυτό κάτι. Όχι, ναι, είπα, ναι. Βυζιά έχεις μεγάλα? Τι προτιμάς? Τα μεγάλα. Μεγάλα. Αγινάδα ένα πράγμα. Κολομέρια? Και μετά έχω. Τώρα που τρελάθηκε το αγροτικό, τα έχω όλα. Να σου πω κάτι. Όχι. Θα μου πεις ποια είσαι? Η Σοφία. Να ξέρεις ότι η κοπελιά αυτή η ηχογράφηση που έκανα τόση ώρα έχει φύγει στο Αρβίλα ράδιο.